Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε μία ακόμα σχολή γονέων. Όπως κάθε Τρίτη, έτσι και σήμερα είμαστε κοντά σας με πρακτικές συμβουλές για τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας. Να υπενθυμίσουμε φυσικά ότι η εκπομπή μας είναι μια κοινωνική προσφορά του Ομίλου Ξένων Γλωσσών και Πληροφορικής Άξων και ότι το πλήρες πακέτο της σχολής γονέων θα το βρείτε στο κέντρο άξων της περιοχής σας. Όπως κάθε φορά, έτσι και σήμερα, θα ξεκινήσουμε λοιπόν με 3 δικές σας ερωτήσεις, τις οποίες έχουμε επιλέξει, γιατί θεωρούμε ότι αφορούν στους περισσότερους από εσάς. Στο σημείο όμως αυτό να καλωσορίσουμε τον κύριο Παναγιώτη Ρεγκούκο. Κύριε Ρεγκούκο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Μια χαρά. Μια χαρά, εσείς? Και εγώ καλά. Και να περάσουμε λοιπόν να δούμε τα σημερινά μας ερωτήματα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο. Ο γιος μου κλειδώνεται μέσα στο δωμάτιό του και δεν ξέρω τι κάνει εκεί μέσα. Τι να κάνω? Ωραία, φαντάζομαι ότι το παιδί είναι μια ηλικία που έχει ξεπεράσει την παιδική, έτσι, για να μπορεί να κλειδώνεται ή για να κλείνει την πόρτα του και να θέλει να μένει μόνο του. Η αλήθεια είναι ότι οι γονείς ανησυχούν όταν ένα παιδί είναι σε ένα δωμάτιο μόνο του με κλειστή την πόρτα, γιατί δεν ξέρουν τι κάνει εκεί και βέβαια το μυαλό τους πηγαίνει ότι γενικώς πάντα μπορεί να κάνει κάτι που δεν πρέπει να κάνει. Το παιδί καταρχήν δικαιούται να έχει τον χρόνο τον δικό του, τον χρόνο της απομόνωσης και τον χρόνο της ησυχίας του, όπου μέσα σε αυτό το χρόνο θέλει να διαβάσει κάτι, να δει κάτι, αν έχει στο δωμάτιό του υπολογιστή, τηλεόραση, να θέλει να γράψει κάτι, να σχεδιάσει. Χρειάζεται την απομόνωσή του, είναι δικαίωμά του και πρέπει να του δίνουμε αυτό το δικαίωμα. Υπενθυμίζουμε αυτό που είχαμε πει και στις πρώτες εκπομπές, ότι για να μπούμε μέσα δεν πρέπει να ανοίγουμε την πόρτα απότομα και να το ξαφνιάζουμε, αλλά να χτυπάμε την πόρτα και να περιμένουμε να ακούσουμε εμπρός ή ποιος είναι ή πέρασε κλπ. Γιατί έτσι δίνουμε σεβασμό προς το παιδί και βέβαια του καλλιεργούμε και την έννοια του σεβασμού που πρέπει να έχει το παιδί σε εμάς. Άρα λοιπόν του συμπεριφερόμαστε έτσι ακριβώς όπως θα θέλαμε να μας συμπεριφέρεται και δεν βάζουμε κάτι κακό με το μυαλό μας. Γιατί το παιδί, εάν θέλει να κάνει κάτι κακό, θα βρει τον χρόνο, θα βρει τον τρόπο και θα βρει την στιγμή εκείνη που θέλει να το κάνει. Άρα λοιπόν αφήνουμε το παιδί να κάνει αυτό που θέλει μόνο του, δεν πρέπει να ανησυχούμε, δεν πρέπει να το παρακολουθούμε, δεν πρέπει να καταλάβει ότι εμείς ενδιαφερόμαστε πάρα πολύ γιατί είναι μόνο του και γι' αυτό ενδεχομένως ανησυχούμε και δημιουργούμε θέμα, γιατί μπορεί αυτό να το εκμεταλλευτεί αργότερα. Απλώς πρέπει να μην δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Βέβαια, εάν υπάρχουν κίνδυνοι που έχουν να κάνουν με την ασφάλεια του παιδιού και με την υγεία του, τότε σαφέστατα δεν πρέπει να υπολογίσουμε τίποτα και θα πρέπει να το προστατεύσουμε. Αλλά από εκεί και μετά δεν φαντάζομαι τι θα μπορούσε πια να κάνει το παιδί τόσο επικίνδυνο που οι γονείς να ενισχύσουν πάρα πολύ και να του το απαγορεύσουν. Άρα πρέπει και είναι και σημαντικό ένα παιδί να αποκτήσει έτσι την αίσθηση του προσωπικού χώρου, χρόνου, της προσωπικής απομόνωσης. Ναι, είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι σημαντικό σε κάθε άνθρωπο. Εφόσον είναι σημαντικό σε κάθε άνθρωπο, άρα είναι και στο παιδί. Πάντως είναι ένα φαινόμενο που παρατηρείται συχνά τα παιδιά κάποιας ηλικίας να απομονώνονται συχνά στο δωμάτιό τους. Άρα οι γονείς δεν πρέπει να ανησυχούν. Όχι, συνήθως συμβαίνει στην εφηβεία αυτό το πράγμα. Σαφέστατα δεν πρέπει να ανησυχούν. Μπορεί να δουν το παιδί να κλαίει, μπορεί να δουν το παιδί να είναι στεναχωρημένο, μπορεί να το δουν σε μια δυσάρεστη ψυχολογική κατάσταση. Θα πρέπει να δείξουν βεβαίως ενδιαφέρον, να ρωτήσουν τι έχει, όχι βέβαια πάλι με πανικό και όχι με καταπιεστικό τρόπο, πες μου τι έχει σε μένα, στον μπαμπά, στη μαμά που πρέπει να τα λες όλα κλπ. Όχι με αυτόν τον τρόπο, αλλά μπορούμε να το ρωτήσουν. Θέλεις να μιλήσεις γι' αυτό? Σε βλέπω στεναχωρεμένο. Όχι, δεν θέλω να μιλήσω. Όποτε θέλεις είμαι εδώ κοντά σου να μου το πεις, να το συζητήσουμε. Θέλεις τη γνώμη μου? Αν θες τη γνώμη μου να στην πω, αλλά σε καμία περίπτωση πες μου γιατί πρέπει να μου πεις κλπ. Άρα οι γονείς πρέπει να σέβονται έτσι την επιθυμία του παιδιού για προσωπική απομόνωση κάποιες στιγμές. Έτσι ακριβώς. Να περάσουμε λοιπόν στο επόμενο ερώτημά μας. Η κόρη μου περνάει πολλή ώρα στον καθρέφτη και βάφεται, χτενίζεται και κάνει πως είναι μοντέλο. Φοβάμαι μήπως θέλει να γίνει κιόλας. Τι να κάνω? Η αλήθεια είναι ότι όταν ένα παιδί βλέπει συνέχεια
στην τηλεόραση το πρότυπο της γυναίκας που καλλιεργείται όταν βλέπει ενδεχομένως τη μητέρα του, που δεν είναι κακό βεβαίως η γυναίκα έτσι να περιποιείται τον εαυτό της, είναι πολύ πιθανό να θέλει να κάνει το ίδιο. Βέβαια αυτό δεν σηματοδοτεί και κάτι ιδιαίτερο, δηλαδή δεν σημαίνει ότι από τη στιγμή που κάθεται το παιδί μπροστά στον καθρέφτη ότι ντε και καλά ότι θα γίνει μοντέλο, ή επειδή δήλωσε ένα κοριτσάκι τώρα 3, 4, 5 χρονών, 6 χρονών ότι δήλωσε θέλει να γίνει μοντέλο, ότι ντε και καλά θα γίνει και μοντέλο. Στο φινάλι γιατί να μην γίνει κιόλας αν γίνει ένα σωστό μοντέλο με επαγγελματισμό. Βέβαια οι γονείς ανησυχούν γιατί ο χώρος ο συγκεκριμένος συνδυάζεται με δυσάρεστες καταστάσεις και συνειρμούς, αλλά δεν σημαίνει ότι θα πρέπει πάλι να πανικοβληθούν και να ανησυχήσουν ιδιαίτερα. Βέβαια ούτε ιδιαίτερα ένα κοριτσάκι θα πρέπει να δίνει τόσο μεγάλη σημασία στην εξωτερική του εμφάνιση. Είναι θέμα ορίων και είναι θέμα και αξιών που μπορεί να έχει, που έχει μάλλον η κάθε οικογένεια και ιδιαίτερα η μητέρα, γιατί το κορίτσι βεβαίως τη μητέρα θα μιμηθεί. Εάν η μητέρα είναι πάρα πολύ υπέρ του βαψίματος και της ετοιμασίας και του καθρέφτη κλπ, ανάλογα, αντίστοιχα μάλλον το κορίτσι θα τη μιμηθεί και μπορεί βεβαίως να κάνει και το αντίθετο. Έτσι μπορεί και ένα κορίτσι να μην ακολουθήσει καθόλου τον τρόπο αυτό της μητέρας, αλλά μπορεί να τον ακολουθήσει. Άρα λοιπόν όλα χρειάζονται μέτρο. Να καταλάβει το παιδί ότι ιδιαίτερα όταν είναι παιδί δεν χρειάζεται να βάφεται σαν να είναι μεγάλη. Δεν το χρειάζεται αυτό το πράγμα. Βεβαίως το κάνει γιατί θέλει να νιώσει σαν μεγάλη. Νιώθει μειονεκτικά που είναι παιδί μέσα στον κόσμο των μεγάλων. Αλλά μπορεί να συνεργαστεί με τη μητέρα του και εσείς οι γονείς του να του πείτε ότι δεν χρειάζεται να βαφτεί γιατί τώρα είναι μικρή και ότι όταν μεγαλώσει, όταν χρειάζεται θα κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Οι γονείς πρέπει να αφήνουν τα παιδιά τους ή και να τα παροτρύνουν να προσαρμόζονται στη μόδα της εποχής ή στα πρότυπα της εποχής. Η αλήθεια είναι ότι η μόδα και τα πρότυπα δημιουργούν ομαδοποιήσεις. Δηλαδή τα παιδιά βλέπετε ότι ακολουθούν μία μόδα επηρεάζοντας το ένα το άλλο, και αν ένα παιδί δεν ακολουθήσει τότε έχουν την τάση να το αποβάλουν από την παρέα. Και έχουμε ξαναπεί ότι είναι χειρότερο ένα παιδί να απορριφθεί από την παρέα του παρά να ακολουθήσει κάτι το οποίο κάνει, εκτός βεβαίως σε εξαιρετικές περιπτώσεις όπου, όπως λέμε συνέχεια, έχει να κάνει με την υγεία του και την ασφάλειά του. Αλλά πρέπει το παιδί να προετοιμάζεται για έναν κόσμο ο οποίος είναι όπως είναι. Δηλαδή θα πρέπει και εδώ να καθορίσουμε κάποια διαχωριστική γραμμή. Ούτε θα πρέπει να το έχουμε στη γυάλα και να του μάθουμε πράγματα τα οποία σήμερα δεν εφαρμόζονται ή δεν μπορεί να τα βρει πουθενά, δηλαδή αξίες εννοούμε, έτσι, και πεποιθήσεις και απόψεις και ιδέες, αλλά ούτε και από την άλλη μεριά θα πρέπει να το κάνουμε ίδιο με την συγκεκριμένη κατάσταση την οποία ζούμε σήμερα. Γενικώς τα παιδιά θα πρέπει να μαθαίνουμε αυτό που κάνουμε και εμείς οι μεγάλοι, δηλαδή μπορεί να συμβιώνουμε με μια κατάσταση που δεν αποδεχόμαστε, ενδεχομένως προσπαθούμε να την επηρεάσουμε ή να την αλλάξουμε, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε και έξω τελείως από αυτήν, γιατί θα είμαστε έξω από τον κόσμο, θα είμαστε έξω από την κοινωνία. Και να περάσουμε και στο τελευταίο ερώτημά μας για σήμερα. Η κόρη μου είναι 14 χρόνων και τρώει ακόμη τα νύχια της. Έχουμε κάνει τα πάντα, αλλά δεν πιάνει τίποτα. Μήπως έχετε κάποια ιδέα? Ναι, καταρχήν να εξηγήσουμε ότι το μάσημα των νυχιών έχει να κάνει με το πείσμα. Δηλαδή εδώ έχει υπάρξει μία επικοινωνία ανάμεσα στο παιδί και στο γονιό, τέτοια που ο γονέας προσπαθεί να καταπιέσει το παιδί και το παιδί προσπαθεί με πείσμα να αντιδράσει απέναντι σε αυτό που του λέει ο γονέας. Γι' αυτό και βλέπουμε γονείς οι οποίοι απέναντι σε αυτό το φαινόμενο να κάνουν και ενέργειες οι οποίες
πραγματικά εντυπωσιάζουν. Δηλαδή βάζουν πιπέρι, ας πούμε, στα νύχια του παιδιού, ούτως ώστε όταν τα φέρει στο στόμα να καεί, του βάζουν δυσάρεστες ουσίες, τα σκεπάζουν τα δάχτυλα με γάζες για να μην μπορεί να βρει τον νύχι κλπ. Πράγματα τα οποία βεβαίως για τα παιδιά είναι ανόητα, επειδή δεν τα εμποδίζουν να κάνουν αυτό που θέλουν να κάνουν με πείσμα. Πολλές φορές έχουμε δει παιδιά να κρύβονται κάτω από το τραπέζι για να μην τα βλέπει κανείς, ξέρουν όμως ότι οι γονείς τα παρακολουθούν και να μασάνε τα νύχια τους έτσι με μανία. Η γνώμη μας είναι, και αυτό που συνιστούμε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι να μην δώσουμε ιδιαίτερη σημασία, να αφήσουμε το παιδί να έχει αυτή τη συμπεριφορά, κάποια στιγμή να το συζητήσουμε μαζί του και να το βοηθήσουμε να καταλάβει γιατί το κάνει, να του ζητήσουμε την άποψή του γιατί το κάνει, αν έχει συνειδητοποιήσει γιατί το κάνει, γιατί πολλές φορές και τα παιδιά κάνουν πράγματα που δεν τα συνειδητοποιούν. Να το εξηγήσουμε τι κινδύνους έχει αυτό, μολύνσεων, παραμορφωμένων νυχιών και δάχτυλα τα οποία μετά δεν μπορούν να συγκρατήσουν πράγματα γιατί πονάνε, και από εκεί και μετά να αφήσουμε το παιδί να επιλέξει. Όσο περισσότερο επιμένουν οι γονείς, όσο περισσότερο προσπαθούν να το απαγορεύσουν, προσπαθούν να εμποδίσουν το παιδί, ακόμα και δένοντάς τους τα χέρια στην πλάτη για να μην μασίσουν τα νύχια τους, το παιδί θα περιμένει την ώρα εκείνη που θα βρει ευκαιρία και θα το κάνει. Δεν φέρνει αποτέλεσμα αυτό. Τέτοιες συνήθειες μπορεί να είναι επικίνδυνες για το χαρακτήρα του παιδιού και πόσο? Βέβαια μπορεί να είναι επικίνδυνες με την έννοια πια ότι αναπτύσσει στο χαρακτήρα του, αναπτύσσει πεποιθήσεις οι οποίες είναι μη λειτουργικές, όπως λέγαμε, δηλαδή είναι αντικοινωνικές. Πρέπει να τα προσέχουμε αυτά, γιατί ένα τέτοιο φαινόμενο, ας πούμε, όπως το μάσιμα του νυχιού, μπορεί να δημιουργήσει στο παιδί μεθαύριο που θα θέλει να έχει, ιδιαίτερα αν είναι κορίτσι, γιατί και συνήθως τα κορίτσια μασάνε τα νύχια τους, μεθαύριο που θα θέλει να έχει περιποιημένα χέρια δεν θα μπορέσει να τα έχει. Έτσι. Και εκεί να βρει μια δυσκολία κοινωνική, γιατί αν υπάρχουν γυναίκες οι οποίες κρύβουν τα δάχτυλά τους, κρύβουν τα χέρια τους ακριβώς επειδή μασάνε τα νύχια τους και τα πληγιάζουν. Ας πούμε, είναι κάποιες extreme καταστάσεις και εκεί αμέσως δημιουργείται ένα πρόβλημα. Μπορεί το παιδί μεθαύριο να μην θέλει να δίνει τα χέρια του ή να μην θέλει να εμφανίζεται ή να κρύβεται ή να τα έχει συνέχεια μέσα στις τσέπες. Άρα λοιπόν εκεί έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που είναι επικίνδυνο, με την έννοια του ότι νιώθει μειονεκτικά που έχει αυτά τα άσχημα νύχια και η συμπεριφορά του είναι συμπεριφορά ανθρώπου προβληματικού. Αυτό είναι το σημείο στο οποίο μπορεί να φτάσει και που θεωρούμε επικίνδυνο και που βεβαίως δεν πρέπει να φτάσει. Να θυμίσουμε όμως σε αυτό το σημείο ότι για όλα αυτά και για πολύ περισσότερα οι γονείς μπορούν να έχουν απαντήσεις και να μάθουν πολύ περισσότερα πράγματα στο πακέτο το οποίο έχουμε και που αποτελείται από το διπλό DVD με 4 ώρες σεμινάριο και από το εγχειρίδιο με τα 12 μαθήματα διαπαιδαγώγησης, πακέτο το οποίο μπορούν να αποκτήσουν επισκεπτόμενοι το πλησιέστερο κέντρο ξένων γλωσσών Action και να συζητήσουν με τον ιδιοκτήτη για το πώς μπορούν να το αποκτήσουν. Ένα σημαντικό, ένα πολύ καλό εργαλείο για να βελτιώσουν τη συμπεριφορά των παιδιών τους και για να επιδράσουν με τη διαπαιδαγώγησή τους στο χαρακτήρα τους. Αυτά ήταν λοιπόν και τα ερωτήματα των τηλεθεατών για σήμερα και να περάσουμε τώρα, κύριε Ρεγκούκο, στο σημερινό κυρίως θέμα, το οποίο είναι ανταγωνισμός ή συνεργασία. Πολύ σημαντικό θέμα, πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Καταρχήν να πούμε ότι ενώ δυστυχώς ζούμε σε ένα κόσμο ανταγωνιστικό, αυτό το οποίο μας τρώει, αυτό το οποίο μας καταστρέφει, αυτό το οποίο δημιουργεί κακές σχέσεις, είναι αυτός ακριβώς ο ανταγωνισμός ο οποίος έχει καθιερωθεί σε όλες, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων, θα λέγαμε σε λαούς οι οποίοι έχουν μείνει ακόμα πρωτόγονοι στη ζούγκλα του Αμαζονίου, σε όλες τις υπόλοιπες κοινωνίες αποτελεί ο ανταγωνισμός ένα πλήγμα για τις ανθρώπινες σχέσεις.
Βλέπετε όλες οι αντιθέσεις που έχουν οι άνθρωποι μεταξύ τους, οι πόλεμοι, οι κοινωνικές συγκρούσεις, οι αντιπαραθέσεις και οι διεκδικήσεις εδαφών, πλούτου και οτιδήποτε άλλο. Είναι προϊόν ανταγωνισμού ανάμεσα στους ανθρώπους. Δυστυχώς ο ανταγωνισμός καταστρέφει τις ανθρώπινες σχέσεις, καταστρέφει τον άνθρωπο και τον οδηγεί στο θάνατο. Παρ' όλα αυτά, παντού όπου και να γυρίσουμε, όπου και να βρεθούμε, θα αντιμετωπίσουμε ανταγωνισμό. Δυστυχώς ο ανταγωνισμός διδάσκεται στα παιδιά από τη μικρή ηλικία. Αν προσέξουμε, θα διαπιστώσουμε ότι όλα τα παιχνίδια, ας πούμε, που παίζουν τα παιδιά είναι ανταγωνιστικά. Όλα τα παιχνίδια έχουν παιδιά τα οποία βγαίνουν πρώτα, δεύτερα, τρίτα. Οι Ολυμπιακοί αγώνες που γίνεται τόσο ντόρος, παρόλο που διαλαλούν ότι σημασία έχει συμμετοχή και όχι νίκη, εν τούτοις τους νικητές τους περιποιούνται πολύ καλύτερα και τους προβάλλουν. Στις εξετάσεις λέμε ότι υπάρχει ανταγωνισμός ανάμεσα στα παιδιά, ποιος θα καταλάβει μία θέση στο πανεπιστήμιο, στην ειδικότητα την οποία έχει διαλέξει. Μεθαύριο στο στίβο της εργασίας λέμε ποιος θα καταλάβει μία θέση στην εργασία, που ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν και πολλές, ιδιαίτερα αυτόν τον καιρό, και εκεί υπάρχει ανταγωνισμός. Παντού όπου και να γυρίσουμε το βλέμμα μας υπάρχει ανταγωνισμός. Βέβαια δεν θα πρέπει να παραβλέψουμε ορισμένες σημαντικές προσπάθειες, ιδιαίτερα στις μικρές ηλικίες και στα σχολεία, όπου καλλιεργείται πνεύμα συνεργασίας. Πότε καλλιεργείται αυτό και πού? Καλλιεργείται όταν τα παιδάκια, οι καθηγητές και οι δάσκαλοι, κυρίως οι δάσκαλοι, βάζουν τα παιδάκια και συνεργάζονται μεταξύ τους σε ομάδες και παράγουν ένα κοινό αποτέλεσμα, ή επεξεργάζονται ένα θέμα, ή κάνουν μια μελέτη όταν είναι μεγαλύτερα. Τα μαθαίνουν να συνεργάζονται για να κερδίσουν κάτι ή για να διεκδικήσουν κάτι, και αυτό είναι θέμα συνεργασίας. Δημιουργούνται συνθήκες συνεργασίας μέσα από θεατρικές ομάδες, μέσα από ομαδικά παιχνίδια στα οποία παίζουν τα παιδιά και παίζουν και ευχαριστιόνται το παιχνίδι, και γιατί δεν υπάρχει προοπτική πρώτου, δεύτερου κλπ. Γίνονται τέτοιου είδους προσπάθειες. Δυστυχώς όμως, όταν τα παιδιά αυτά βγουν στην κοινωνία, θα έχουν να αντιμετωπίσουν ένα σημαντικό ανταγωνισμό που δυστυχώς μας καταστρέφει. Να δούμε όμως, κύριε Ρεγκούκο, λίγο πώς ορίζουμε τον ανταγωνισμό και πώς ορίζουμε την συνεργασία. Ναι, ο ορισμός είναι απλός. Ανταγωνισμός είναι όταν κάποιος θέλει να επιβάλλει τη δική του θέληση επάνω στον άλλον. Είναι όταν κάποιος θέλει να επιβάλλει τη δική του γνώμη επάνω στον άλλον. Είναι όταν κάποιος θέλει ο άλλος να λειτουργήσει με τον τρόπο που θέλει εκείνος. Ενώ συνεργασία είναι, όπως το λέει και η λέξη, συνεργασία, είναι να εργαστούμε μαζί, να δουλέψουμε μαζί σαν ομάδα για να παράγουμε ένα κοινό αποτέλεσμα, έχοντας όλοι τον ίδιο στόχο. Στον ανταγωνισμό ο καθένας έχει τον προσωπικό του στόχο. Κοιτάει πώς θα νικήσει τον άλλον, αδιαφορώντας για οτιδήποτε άλλο. Στη συνεργασία υπάρχει ένας κοινός στόχος για τον οποίο δουλεύουμε όλοι μαζί. Αυτός είναι ένας απλός ορισμός, ο οποίος μπορεί να εφαρμοστεί παντού και να ξεχωρίσουμε τη μία περίπτωση από την άλλη. Μόνο με τη συνεργασία έχουμε καλά αποτελέσματα, με τον ανταγωνισμό έχουμε πολύ χειρότερα, έχουμε πολύ αρνητικά. Μόνο με τη συνεργασία μπορούμε να προχωρήσουμε, ενώ με τον ανταγωνισμό βρισκόμαστε σε μια αντιθετική στάση απέναντι στους άλλους ανθρώπους. Βέβαια, ακούμε πολύ συχνά ότι υπάρχει ο ανταγωνισμός των επιχειρήσεων, υπάρχει ο ανταγωνισμός στην εργασία, υπάρχει ο ανταγωνισμός ο οποίος παρακινεί τους δύο ανταγωνιζόμενους να βελτιωθούν. Όλα αυτά είναι υποσυζήτηση. Έχει και ο ανταγωνισμός κάποια θετικά στοιχεία, αλλά τα περισσότερα τα έχει η συνεργασία. Καλώς ή κακώς όμως έχουμε μάθει και γνωρίζουμε ότι ο κόσμος μας είναι κυρίως ανταγωνιστικός. Πώς πρέπει λοιπόν να προετοιμάσουμε το παιδί μας για τον κόσμο αυτό? Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα και είναι από τα δύσκολα κεφάλαια
της διαπαιδαγώγησης. Γιατί εάν ετοιμάσουμε το παιδί μας, το κάνουμε ανταγωνιστικό και το ετοιμάσουμε για τον ανταγωνισμό, τότε τον βάζουμε σε μια διαδικασία στην οποία δεν θα ζήσει καλά. Εάν το προετοιμάσουμε για συνεργασία και το παιδί μας βρεθεί σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον, τότε θα έχει πρόβλημα, γιατί ενώ εκείνο θα θέλει να συνεργαστεί, όλοι οι άλλοι θα το ανταγωνίζονται και θα έχει πρόβλημα. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει ένα θέμα. Ξεφεύγοντας από το ή το ένα ή το άλλο, μπορούμε το παιδί να το ενημερώσουμε, μπορούμε να του δώσουμε όλες τις κατάλληλες πληροφορίες, έτσι ώστε να καταλάβει τι είναι ο ανταγωνισμός και τι είναι η συνεργασία. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του ανταγωνισμού και ποια είναι τα χαρακτηριστικά της συνεργασίας. Εκεί που πρέπει, μπορεί να είναι ανταγωνιστικό, ας πούμε όταν παίζει μπάλα και θέλει να βάλει γκολ και να νικήσει η ομάδα του, εκεί εντάξει μπορεί να εκφράσει έναν ανταγωνισμό και να προσπαθήσει να νικήσει τους άλλους, αν και ακόμα και σε αυτό χρειάζεται να βρούμε έναν τρόπο να συνεργαστούμε αφού τελειώσει το παιχνίδι. Αλλά τουλάχιστον να μην μάθουμε το παιδί να έχει ανταγωνιστικές σχέσεις με τους ανθρώπους γύρω του, να μην έχει ανταγωνιστικές σχέσεις με τους γονείς, να μην έχει ανταγωνιστικές σχέσεις με τα αδέρφια, να μην έχει ανταγωνιστικές σχέσεις με το άλλο φύλο, δηλαδή το αγόρι να είναι ανταγωνιστικό ως προς το κορίτσι και το κορίτσι να είναι ως προς το αγόρι, να μην είναι ανταγωνιστικό ως προς τους άλλους ανθρώπους γενικώς. Σε ένα παιχνίδι όμως ανταγωνισμού θα πρέπει να το μάθουμε να είναι ανταγωνιστικό, να διεκδικεί τη νίκη, αλλά μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, όχι σε όλες τις φάσεις και σε όλες τις περιπτώσεις της ζωής. Κυρίως στις σχέσεις. Ας είναι στη σχέση συνεργατικό και ας είναι σε όλα τα άλλα ζητήματα ανταγωνιστικό. Αλλά στη σχέση να είναι συνεργατικό. Έχουμε λοιπόν ετοιμάσει για σήμερα ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Ναι, όντως. Μπορούμε να το δούμε. Το οποίο να περάσουμε να το δούμε, ναι. ఇప్పుడు వికలాంగ బాలుర 100 మీటర్ల పరుగు పందెం మొదలు కాబోతుంది. మీరంతా చప్పట్లతో ఆ చిన్నారులను ప్రోత్సహించండి. The next event is 100 meters running race for physically challenged children. Give them a big hand. Τι να σχολιάσουμε, νομίζω ότι το βίντεο τα λέει όλα και νομίζω ότι αυτό πρέπει να διδάξουμε στα παιδιά μας. Δηλαδή
τη συνεργασία έτσι ώστε όλα να είναι νικητές. Πραγματικά πολύ ενδιαφέρον το σημερινό βίντεο. Κύριε Ρεγκούκο, να σας ευχαριστήσουμε για τη σημερινή σας παρουσία στην εκπομπή. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητοί τηλεθεατές, σήμερα λοιπόν κλείνει ο πρώτος κύκλος εκπομπών που στόχο είχαν να σας βοηθήσουν στην τέχνη της διαπαιδαγώγησης των παιδιών σας. Ελπίζουμε να καταφέραμε κάτι, να βάλαμε ένα λιθαράκι κι εμείς σε αυτό. Να σας ευχαριστήσουμε φυσικά για όλα σας τα email που μας στείλατε, για την επικοινωνία που είχαμε. Θα είμαστε κοντά σας με τον επόμενο κύκλο εκπομπών και μέχρι τότε να μην ξεχνάτε ότι γονέας δεν γεννιέσαι αλλά γίνεσαι. Να είστε καλά.